Το Διεθνές Φεστιβάλ Κινηματογράφου της Αθήνας Νύχτες Πρεμιέρας επέστρεψε για 29η χρονιά, προσφέροντας μοναδικές κινηματογραφικές εμπειρίες στο κοινό της πόλης. Με μια λαμπερή τελετή έναρξης στο Παλάς, το φεστιβάλ άνοιξε την αυλαία του με την πανελλήνια πρώτη προβολή της τελευταίας δημιουργίας του Πέδρο Αλμοδόβαρ, Strange Way of Life, αλλά και με τις περασμένες ζωές, τη μικρού μήκους ταινία της Celine Song. Είμαι πολύ χαρούμενος γιατί το φετινό πρόγραμμα είναι ένα από τα πιο δυνατά των τελευταίων ετών. Φιλοξενούμε πάρα πολλές πρεμιέρες, πολυαναμενόμενες ταινίες, προβολές που θα δούμε ταυτόχρονα με τα μεγάλα φεστιβάλ στον κόσμο. Εξού και όρος διεθνής, γιατί πρέπει να σεβόμαστε τους όρους που έχουμε θέσει. Και θα έχουμε ένα πολύ εκλεκτικό πρόγραμμα πολλών καινούριων ταινιών και νέων ανακαλύψεων για να μπορέσουν οι θεατές μας φέτος, όπως και πέρσι, να βρουν την ταινία που θα αγαπήσουν. Περιμένουμε λοιπόν φέτος από 47 καταπληκτικές ελληνικές ταινίες μικρού μήκους ένα μπουκέτο κοινωνικού προβληματισμού, χιούμορ, πειραματισμού με το είδος της μικρής φόρμας, animation, ντοκιμαντέρ. Η μικρού μήκους είναι η γέφυρά μας με το νέο ελληνικό σινεμά και είναι ένα συναρπαστικό τμήμα που περιμένουμε να το απολαύσουμε όλοι μαζί στις αίθουσες. Πόσες γενιές έχουν μάθει να αγαπάνε τις αίθουσες, το σινεμά, τον πολιτισμό. Χαιρόμαστε πάρα πολύ για τη σημερινή μέρα. Πολύ ευχαριστημένος όλος ο κόσμος. Μόνο το χαμόγελο που βλέπεις σε αυτές τις δύσκολες μέρες που περνάμε. Είναι μια ανάσα και ένα καλό Σεπτέμβρη, καλό φεστιβάλ, καλό φθινόπωρο και του χρόνου πάλι μαζί στα 30 μας. Με την παρουσία τους τίμησαν την τελετή εκπρόσωποι του κινηματογραφικού και καλλιτεχνικού χώρου, ενώ το παρόν έδωσε και ο Υφυπουργός Ναυτιλίας και Νησιωτικής Πολιτικής Ιωάννης Παπάς, τονίζοντας τις δηλώσεις του τη σπουδαιότητα του φεστιβάλ Νύχτες Πρεμιέρας. Ένας δεσμός που τον αγαπάνε εκατοντάδες χιλιάδες, όχι μόνο πολίτες και κάτοικοι της Αττικής, αλλά από όλη την Ελλάδα κατεβαίνουν για να απογορτήσουν τις εκατοντάδες ταινίες, διαλεγμένες ταινίες που κάθε χρόνο φέρνει Νύχτες Πρεμιέρας σε εμάς, για τους Έλληνες πολίτες. Είναι ένα φεστιβάλ που λατρεύω ακριβώς γιατί μας φέρνει κοντά με τις σπουδαιότερες ταινίες της χρονιάς και με σπουδαίους δημιουργούς. Έρχομαι πάρα πολλά χρόνια στις Νύχτες Πρεμιέρας, όπως και γενικά σε φεστιβάλ, και πιστεύω ότι πρέπει να στηρίζουμε το σινεμά. Είναι η μεγάλη γιορτή της Αθήνας, οι Νύχτες Πρεμιέρας, και χαίρομαι και πάλι που θα ζήσω αυτές τις μαγικές 2 εβδομάδες σχεδόν. Στην εκδήλωση παρευρέθηκε η Senior Program Manager της Nova Αγάπη Κεφαλογιάννη, υπενθυμίζοντας τη στήριξη της Nova ως μεγάλος χορηγός του Διεθνούς Φεστιβάλ Κινηματογράφου της Αθήνας Νύχτες Πρεμιέρας. Η Nova είναι εδώ σαν μεγάλος χορηγός στο Διεθνές Φεστιβάλ στην πόλη μας, στις Νύχτες Πρεμιέρας. Η χαρά μας είναι ιδιαίτερη γιατί όπως εμείς φωτίζουμε και αγκαλιάζουμε τις ταινίες με ειδικά αφιερώματα και ειδικές γωνιές μέσα στα κανάλια Nova Cinema, έτσι και οι Νύχτες Πρεμιέρας είναι ένα φεστιβάλ το οποίο είναι ένα διαμαντάκι στην πόλη μας. Ύστερα από 12 ημέρες προβολών και παράλληλων δράσεων, το φεστιβάλ έριξε την αυλαία του με την προβολή της ταινίας «Το Αγόρι και ο Ροδιός» του Χαγιάο Μιγιαζάκη, ενώ απονεμήθηκαν και τα βραβεία του Διεθνούς Διαγωνιστικού Τμήματος.